Αντίριο, heavy casting, είναι η εποχή, τα ξέρετε, τρελαίνομαι, δεν μπορώ να μην έρθω. Έρχομαι συνεχόμενα διήμερα. Έχει πιάσει εδώ, μη σε νοιάζει, μη σε νοιάζει. Το πρωί μέσα το καλάμι. Σε αυτό θα μεγαλώσει τώρα. Ναι ρε. Έλα. Πρώτη κατεβασιά. Εδώ θα μου φάτε, θα χάσω, θα τέλειο. Θα σου παίξω τίμια, δεν θέλατε δύο ψάρια. Κάτι. Ας ελπίσουμε ότι είναι ψάρια που μας ενδιαφέρουν. Τα βλέπω λίγο σηκωμένα. Γιατί ενδέχεται να μην είναι. Κοίτα, συναγρίδες δεν είναι. Πρέπει μπορεί να είναι ή τσαουσάκια, τόσες αυτό που έμεσα, ή φαγκριά ή σκαθάρια. Κοίτα, μπορεί, θα το δούμε. Για να δούμε τι είναι, μπορεί να είναι, εντάξει, κάτσε. Ήρθανε μαζί μου, φαντάζομαι. Για να δούμε να μας πάρουν κατευθείαν. Μπορεί να μην είναι, μπορεί να είναι κάτι άλλο ρε παιδί μου, μπορεί να, εντάξει. Ρίχνεις πάντως όταν βλέπεις τέτοιο. Όταν δω όμως συναγρίδα θα σου πω ακριβώς ότι αυτό είναι συναγρίδα, θα δεις. Και θα σου πω και πόσο είναι κιόλας. Και θα την πιάσω. Το έκανα πριν, τρελάθηκα. Από τον τρόπο που κινείται στο βυθόμετρο, ναι. Είναι συγκεκριμένος ο τρόπος της. Είδες, δεν τις πάνε. Εδώ είναι. Και τώρα, είδες, πέσανε κάτω. Ναι. Αλλά το κυνήγησε. Κοίτα, τα ψάρια το κυνηγάνε είτε επειδή το κυνηγάνε για να το φάνε, είτε από περιέργεια. Μπορεί να πας κάτω και να πούνε ναι. Θα σηκωθούμε, να είμαι εγώ είμαι αυτός. Σηκώθηκα. Οπ, κοίτα από κάτω. Που σηκώνονται ψάρια, το βλέπεις? Τώρα το σήκωσες, Ναι, το σήκωσα και έρχεται. Με το που ήρθε. Βάρεσε, όχι, με το που ήρθε όμως δίπλα μου κατεβάζω. Κάτσε να δούμε. Άρα είναι ψάρια που μας ενδιαφέρουν, αλλά θέλουν άλλα στα θέλουν κόλπο. Όχι, στα να φάνε τώρα. Γίνεται και αυτό, μην φαντάζεσαι. Και άμα τα νευριάζει λίγο πάνω κάτω, τι. Όχι, ποτέ. Το πάνω κάτω δεν κάνει καλό ζώκα. Θέλει η σουπιά πρέπει να κάτσει ήρεμη. Το πάνω κάτω δεν. Το πολύ πολύ να τα νευριάσει και να φύγουν, όχι. Κοίτα. Τώρα το πάρω, κοίτα εδώ. Ετοίμασε την κάμερα. Κατέβασε. Το πήρε. Να είμαστε. Έλα. Όχι κατευθείαν. Μία πλάγια και μετά. Ωραία, δεν πειράζει, τώρα γράφεται. Πάμε, σήκω ψηλά. Λοιπόν, το πήραμε. Λογικά πρέπει να είναι κάτι σε τσαουσοφαγκρί. Τσαουσοφαγκρί, κάτι τέτοιο είναι. Τα είδαμε τα ψάρια, θα σας δείξω και στο βυθόμετρο. Ή ό,τι είπα. Jesus Christ! Παναγία! Η άλλη κάμερα, φύγε λίγο. Το έχεις ξαναδεί αυτό το πράγμα? Να το κοιτάξω ή να μην το κοιτάξω? Είναι αλήθεια? Μην το κοιτάς καθόλου. Είναι αλήθεια? Το πιάσα, όντως παιδιά! Παντόφλα. Ανατρίχιασε. Όχι, ανατρίχιασε πραγματικά. Δεν μπορεί. Ποτέ να ξέρεις, Λοιπόν, κάτσε να δούμε την αλήθεια, θα το δείτε μαζί μου. Έχουμε πιάσει σαργό. Κοιτάξτε πόσο είναι το ψάρι.
Αυτός εδώ πέρα πραγματικά δεν έχει δει πολιτισμό. Είναι εδώ που είναι. Απίστευτο. Ναι. Δεν είναι απίστευτο. Κοιτάξτε τα δόντια του, κοιτάξτε τα δόντια του. Αυτό που λέμε εδώ μετά. Κοίτα. Μέσα κανονικά. Wow. Αυτό είναι φάση wow, δεν είναι... Έχω μείνει άφωνος, είδες. Συνήθως εγώ μιλάω. Τι γίνεται. Δεν είναι αλήθεια. Αυτά. Συνεχίζουμε, δεν έχω τι να πω. Δείξτε λίγο τα πάνω δόντια. Απίστευτο. Με βλέπει, με βλέπει η κάμερα, με βλέπει πάνω κάμερα και με βλέπει και ο Μάνος. Έρχομαι. Περίμενε ρε. Τράβα. Καινούριο στίγμα τώρα, αλλού είμαι. Κάτσε να δούμε τι είναι, δεν είναι συναγρίδα, δεν είναι κάτι πολύ μεγάλο. Σαργόσταν, παντόφλι. Όχι, αυτό είναι ένα τσαούσι. Τσαούσι. Ναι. Λοιπόν, μιλάω στην κάμερα τώρα. Live τσαουσάκι με το φίλο μου σε live τέτοια. Δείξτε λίγο εκεί πέρα, μπορείς. Σε βλέπει η κάμερα, ρε. Χαμογέλα, ρε μάλακα. Να το, ωραίο. Λοιπόν, κρατάω το σημείο για καθετή, φεύγω, γιατί έχει τέτοια και δεν θέλω. Κρατάω το σημείο για καθετή και ερχόμαστε όταν πρέπει. Να το. Τσαουσιέν, ωραίο. Εδώ είναι, παιδιά, σημείο απίστευτο για καθετή, ό,τι βλέπετε. Πολύ ψάρι. Αριστούργημα. Και αυτό που πιάνει εδώ είναι ψάρι για αυτά. Πιάνει αυτό. Ήταν αυτά πριν, είναι παρελθόν. Κοίτα πώς ανεβαίνει το ψάρι. Κοίτα. Το δες πώς ανέβηκε να δει το δόλωμα. Το δες πώς ανέβηκε να δει το δόλωμα. Κοίτα. Αν δεν μπορεί, θα το τσιμπήσει κατευθείαν λογικά. Καλά, ναι, αφού ήρθε. Κοίτα, είναι και λίγο μεγάλη σου για τέτοια. Ναι, καλά. Αυτά δεν είναι, ναι, δεν είναι συναγρίδα. Δεν χάνεται η συναγρίδα, είναι βαρύ ψάρι. Αυτό τώρα... Αυτό τι είναι τώρα, 69. Όχι ρε, αυτό ήταν τσαούτσι που μας τύψε. Ωραία φίλε, γράφει και άλλη κάμερα, κάτσε λίγο. Είπαμε εντάξει να μας φύγεις μία φορά, αλλά δεν το χέσουμε κιόλας. Να έχουμε και πρόσωπο στην κοινωνία. Είναι φαγητικά. Σιγάρε! Ρε φίλε! Εντάξει, είπαμε, όπα! Ρε, κοίτα πως έγινε μούρι. Ρε, κάτσε καλά, ρε. Ρε, παιδί. Μαλάκα, τι έγινε. Τι έπαθες, ρε. Τώρα την έχεις γαμίσει, έχεις μπει στην απόχη, πάει. This motherfucker don't miss. Έλα εδώ. Σε έπιασα. Τώρα κάνω θέση. Σέφω. Φάγκρος, ο κοινός. Φαγκρί, κανονικό, γεια σας. Αυτά ήτανε. Λοιπόν, έχουμε αλλαγή φρουράς. Ωραία. Με τον Νίκο και την Ελένη. Το άλλο φιλικό μου ζευγάρι, εδώ του τέτοιου. Έχω την αδειά σου να σε δείχνω. Το άλλο φιλικό μου ζευγάρι, εδώ στην περιοχή. Πρώτα μπήκαμε εμείς, πιάσαμε κανένα δυο μικρά τρία. Πιάσαμε κανένα δυο φαγκριά ακόμα. Τώρα θέλουμε να βρούμε ξανά τις συναγρίδες. Συναγρίδες τέτοιοι μας μένουν 7, 8, 9 σουπιές. Δεν τις πετάω, παιδιά. Δεν θα ξαναπετύχω τέτοιο καιρό, τέτοια φάση.
Έχουμε άλλες 7, 8, 9 σουπιές. Θα τις εκμεταλλευτούμε όπως γίνεται. Όταν τελειώσουν βγήκαμε έξω, απλά τα πράγματα. Αυτό είναι όλο. Λοιπόν, άντε να προχωρήσω τώρα σε κανένα άλλο. Πώς το κάνω όμως, πώς το κάνω, λεπτά να σας δείξω τώρα. Δηλαδή τι κοιτάω, τι ψάχνω τώρα. Έχω πάει εδώ. Είμαι εδώ πάνω στο 3D και ακολουθώ την πτώση από τα ψηλά, από τα 45 που πέφτει στα 60 ας πούμε. Από τα ψηλά και ακολουθώ αυτή τη γραμμή. Είναι το πέσιμο που λέμε. Γι' αυτό και το 3D είναι πολύ καλό σε αυτές τις περιπτώσεις. Ακολουθώ το πέσιμο και όπου τα βρω τα ψάρια, κάπου εδώ γύρω γύρω είναι. Κοίτα, ένα ψαράκι ανέβηκε και κατέβηκε για να το δει. Το καταλαβαίνεις. Εγώ κατεβαίνω, ήρθε έτσι και κατέβηκε. Δεν μπορεί να το φάει αυτό, δεν μπορεί να το μαλακισμένα. Βρέσει καλά. Τι έχει. Όχι, τι έχει. Φλωρίδες του βάζεις κάθε τι και την τρώνε. Άλλο αυτό, άλλο η λωρίδα, άλλο η πατημένη σαν τρένο. Όχι, δεν έχει πρόβλημα. Δεν νομίζω. Τώρα προσπαθώ να κάνουμε την προσπάθεια μας. Πάρ' το. Πάρ' το, Έχω, περίμενε. Θα πάει και καλύτερο. Αυτά δεν είναι μικρότερη ζωγά, ή όχι. Ναι. Το πήρα. Δεν το πιστεύει κανένας αυτό. Ναι, παιδιά, γίνεται. Ρίξαμε αυτή τη σουπιά που είδατε. Δεν πιστεύω ότι γίνονται αυτά τα πράγματα. Ρίξαμε αυτό το πτώμα. Εγώ όλο χαρά είπα δεν μπορεί να είναι τόσο μαλακισμένα τα ψάρια να φάνε αυτή τη σουπιά. Τέλος πάντων. Άρε. Δεν το πιστεύω. Ήθελα να πατημένη. Δεν το πιστεύω. Είναι και συναγρίδα. Λοιπόν, σε παρακαλώ, δείξε λίγο. Είναι συναγρίδα, δείξε λίγο το βυθόμετρο. Μία. Για πες μου πόσες έχει από κάτω. Ακόμα. Για 2, 3, 4, 5. Καλές είναι. Ωραία. Άντε. Για να δούμε. Πάμε. Πατημένη. Έχω καλό πόδι. Συνήθως σε αυτά δεν μπορώ να απαντήσω. Είναι το πρόβλημα στο ψάρεμα. Πού να τη βάλουμε τώρα. Ρίξε μέσα. Δεν χωράει μέσα. Βάλτη μωρέ, βάλτε λίγο. Κοίτα, βάλτη. Ρίξε τη μούρη της και ας είναι η ουρά απ' έξω. Να παρατηρήσεις τι θα κάνω όταν τσιμπήσει. Αυτό, για να καταλάβεις. Ναι. Να τέτοιο. Λοιπόν, κοίτα, έφτασα κάτω. Για να δούμε τώρα. Να δούμε, δεν της πάει ακόμα. Πάω μαζί, κοίτα. Πάω μαζί λίγο, σταμάτησε να τσιμπάει. Δηλαδή τη σκότωσε, έκοψε λίγο. Άρα θα συνεχίσει. Να το. Πάω μαζί. Πρέπει να συνεχίσει τώρα. Να το. Συνέχισε, περίμενε. Όχι, δεν τη σηκώνω. Πάω μαζί. Όχι. Κοίτα. Περιμένω τα πολλά. Ναι, κοιτάω. Το δες! Ναι. Είδες όμως. Το πήρε. Ναι, αλλά πώς περίμενα και πώς τέντωνα. Καταλαβες. Αυτό. Το μόνο στην πάνω κάμερα. Αυτό δεν πειράζει. Είναι πολλά. Δεν είναι. Το ξέρω, το βλέπω. Κατάλαβες όμως το σκεπτικό. Αυτό θέλω. Δηλαδή να πηγαίνεις μαζί του μέχρι να πάρει ή να κάνει τα πολλά που θα καρφώσεις. Έλα τσαουσάκι μου. Παγκρουδάκι μου. Σκατά είσαι, δεν ξέρω. Μαλάκα, τι έχετε τα φαμπιά. Υπάρχουν. Ωραία, φύγε, άμα είσαι μάγκας θα την φύγει. Άντε καμίσου. Εντάξει. Άντε καμίσου τώρα. Έλα, να είμαστε. Μα... Τι φας. Ρε, είναι επικίνδυνα αυτά, κοίτα πως κάνουνε. Είναι επικίνδυνα για το άλλο αγκίστρι βασικά. Κοίτα εδώ. Ρε!
Τι ήταν αυτό τώρα, δεν μ' άρεσε. Ή έπεσα στα βράχια. Μπορεί. Ναι, μπορεί. Γιατί είναι και πάνω σε κατρακύλι. Α, ναι, έπεσα. Κοίτας, κοίτα. Πέτρα. Έπεσα. Δεν μοιάζει αυτό. Πουθενά. Ρουφός δεν. Όχι, όχι, κάτι. Όχι, Τι, όχι, μπορεί. Πέτρα ήταν. Καμία Σμέρνα, κάνα τέτοιο. Πα. Μας τη χάλασε. Λες. Μπορεί. Ναι. Κάτι το έφαγε και έμεινε κάτω, καταλάβες. Ρουφός μην είναι. Το πήρα. Ρουφός θα είναι. Όχι, ναι, δεν ξέρω. Αλλά όχι, το Η πέσω. κάμερα είναι μέσα τέτοια. Όχι, δεν είναι ροφό σίγουρα. Τι δεν έμεινε. Έρχεται πάνω μαζί μου, οπότε δεν είναι. Δεν είναι τέτοιο. Για να δούμε τι είναι αυτό. Αλλάξαμε ένα σημείο. Μας έχουν μείνει 4. Κάτι είναι μικρό κι αυτό, δυστυχώς. Το πήραμε στην κίνηση πάντως. Κάτι περίεργο ψάρι είναι αυτό τώρα. Τι είναι αυτό, πώς κάνει έτσι. Α, περίεργο. Όλα είναι μόνο. Δεν μπορεί να. Πεζό. Ήρθε, δεν πειράζει. Νάτι. Οπα. Κλείσε, κλείσε. Τα περίεργα. Μπράβο. Ωραία. Και δεν το τραβήξαμε. Το τραβήξαμε που έφυγε μέσα, όχι. Όχι. Καλά, τα δείτε πώς κατεβαίνει στην ακριδούλα. Τη βλέπει. Ναι, ναι. Η γραμμή που βλέπεις που κατεβαίνει είναι στην άκρη. Τη βλέπει. Εντάξει. Να σου φύγει όχι μέσα από τα χέρια. Πήγαμε. Θέλαμε να την αμολύσουμε. Και μου φύγε από τα χέρια όντως, δηλαδή την κρατάκα γλύσses και έφυγε μόνη της. Τι να κάνουμε τώρα. Μια χαρά, μπράβο. Αλλά κοιτάξτε, κοιτάξτε. Να τι κατεβαίνει, κατεβαίνει. Κατεβαίνει. Ωραία. Εντάξει, αυτή παρά ήταν μικρή. Δεν πειράζει. Μεγάλη άμα ήταν. Ό,τι πεις. Και το πήρε στο σήκωμα. Είναι μια πολύ μικρούλα. Αυτή δεν είναι μικρούλα. Δεν πρέπει να είναι άλλη. Ναι, άντε φέρτε, δεν καμία. Να κάνω εγώ. Έχει κανένα δυο που είναι μεγάλες πάντως. Αυτή είναι μεγάλη. Ωραία, ας δώσει αυτή. Δώσει. Έλα, τι κάθομαι και σκέφτομαι τώρα. Φέρ εδώ. Φέρ την όπως είναι. Φέρ τη, Δεν είναι μεγάλη. μην της ταλαιπωρείς. Αυτή, άλλη μία μικρούλα. Α, αυτή και άλλη μία. Βάλ την εδώ. Βάλ την εδώ να τελειώνουμε. Βάλ τη στο εξόγκα. Λάδι, να το βγάλει και ήλιο. Μπράβο στο μετέο. Να άκουγες το μετέο, να μην ερχόσουν για ψάρεμα. Όχι ρε. Να χάνεις αυτή την ψαριά τώρα. Καταλαβες. Εγώ κοιτάω άλλο, δεν κοιτάω. Έλα. Μην φύγεις χωρίς να πάμε τα ψάρια. Δεν πήγε καθόλου. Ναι. Έχουμε πιάσει τόσες που αρχίζουν και μου πέφτουν από τα χέρια και πέφτουν μέσα. Δεν με πήρες ένα live ρε που το είπα. Ρε, πέσανε μέσα. Μου πέσε μέσα ψάρι. Όντως. Ναι, ναι. Εντάξει, μικρό. Θα το ομόλαγα, αλλά θέλω να σου πω, έπεσε μέσα. Τίποτα, μου Έφερες καμιά άλλη καλή. Καλή, όχι, ακόμα δεν τις έχω βρει. Θα τις βρω. Μέσα δεν βρήκες τίποτα. Τώρα έχω έρθει με τις 5 την προηγούμενη φορά. Οπ. Κοίτα. Το πήρα. Όχι, δεν το πήρα. Πω, τι έγινε ρε παιδιά. Καλό. Ωραία, σε με έτσι λίγο να ακούω τις αντιδράσεις. Ρε, με πήρε στον αέρα, ρε. Τι λέει, Όχι, με πήρε στον αέρα, με πήρε 10 μέτρα από το βυθό στον αέρα. πώς γίνεται αυτό. Α, πάλι.
Πάρ' Τι το πήρα? δεκαμένο. Όχι, Πάλι. το κόψε. Το κόψε, δεν το... Τι γίνεται? Μαγιάτικο μήπως. Δεν ξέρω, αυτό μπορεί να είναι μαγιάτικο. Άνοιξε λίγο να μπει αυτό. Το πράγμα. Στον αέρα δεν γίνεται Χριστόφορε τόσο Ναι, ναι. πολύ απότομα. Ναι, και πολύ απότομα κιόλας. Στο κόψε. Περίμενε μωρέ. Όχ, τον πήρες. Τώρα το πήρα όμως. Πάρ' την κάμερα, Νίκο. Νίκο. Τώρα σε πήρα. Τώρα την πάτησες. Ωραία, περιμένω. Λοιπόν. Άντε δε. Στο κατέβασμα ρε, το είδες? Το είδα, ναι, το είδα. Ναι. Τραβά λίγο από εκεί που είναι. Δεν είναι συναγρίδα. Ρε, στο κατέβασμα με πήρε 3 φορές, το έχασα, το ξαναπήρα. Τσαούσι φαγκρί φέρνεις. Ναι, κάτι τέτοιο είναι τώρα, άσε με. Θα τρελαθούμε εντελώς. Τι ήταν αυτό? Για να δω, για να ακούσω. Τι να δεις, έπρεπε να σε πάρω live, ρε Παναθεμάσαι. Άντε, θα Εσύ- κατεβάσω άλλη μία σου πια με live. Ωραία, Τώρα, κάτσε να βγάλουμε αυτό να δούμε τι είναι. ναι. Το πιάνω, το έχασα, το πιάνω το. Λέω τι έγινε, ρε. Για να δούμε, να σου πω. Κόρτα να μην Ναι, καλά. Συναγρίδα στον αέρα. Πω, έχω τρελαθεί έτσι. Ναι, όπου θες βαράνε. Πω. Καλή. Όχι, είναι μικρούλες. Εδώ. Θα πιάσω, Ξαναδείξε μια θα live. πιάσω άλλη μία live για σένα. Δεν είναι καλή, αυτή είναι καλή. Είναι 1,5-2 κιλά. Εντάξει, ρίξει γιατί ξαναπάρει γιατί αυτές οι κρύες στον αέρα δεν πρόλαβα να καταλάβουν οι άλλες κάτι. Ναι, ναι. Πω. Λέω κι εγώ ρε φίλε, τι έγινε ας πούμε. Δόλωσε. Λοιπόν, σε κλείνω και πάρε με βιντεοκλήση να Γρήγορα. απαντήσω. Έλα, κλείσε. Μια χαρά. Έλα πάνω. Στην αγριδούρα. Στην αγριδούρα. Ναι. Δεν ξέρω. Λίγο βαρύ μου φαίνεται. Ευτυχώς που ευτυχώς που σώσαμε αυτή τη σουπιά. Κοίτα, έχει κι άλλη από κάτω κουρέα του. Λοιπόν, ευτυχώς. Αυτή η σουπιά την είχε δαγκώσει η προηγούμενη και έλεγα μην τη τέτοιο. Α, να το γαμίσω. Το ξέχασα. Πάρ' τον, σε παρακαλώ. Πάτα το πλάι του. Καλά, εντάξει. Τώρα. Ας το γάμο του. Λοιπόν, όπου το ξέχασα θα με πρίξει, Τι είναι αυτό? Τι είναι αυτό, ρε? Άκα. Καλό είναι εδώ. Τι είναι αυτό? Αλλά τι είπε η γυναίκα μου, είδες? Θέλω μια Όχι. σκόρπενα, δεν είπε? Α, Ναι. εντάξει. Περίμενε λίγο. Άκου Λέω, κάτσε λίγο γιατί γράφουμε βίντεο. Περίμενε. Λοιπόν, μισό. Πώς το κάνουμε με τη σκόρπενα, θυμάσαι? Βάλε το χέρι σου στο στόμα της. Ναι. Βάλε το χέρι στο στόμα της εγώ να βλέπω. Θα το βάλω ρε. Θα το βάλω παιδιά και Κάτω ρε, από το χείλος, κάτω. Από κάτω, ρε. Και τη σουπιά μέσα ρε. Σαν το ροφό, ρε. ξέρεις. Περιμένετε ρε παιδιά. Ένα λεπτό. Για όσους βλέπουν το βίντεο, μην τον ακούτε. Πετάει μέσα ψόφια ψάρια και τα ξανασηκώνει. Αυτό είναι, ναι! Ξέρεις τι μου γράφανε στο TikTok? Ναι ρε, τους βάζετε εκεί την έξω, καφτάνει πάτο και τα σηκώνει. Ναι, μου λένε, πώς το λένε, το ίδιο ψάρι το έχεις βγάλει 100 φορές. Ήταν η 66, ναι. Έλα ρε χέστη, έλα ρε γάμο. Ο Παναγιώτης όταν βλέπει σμέρνα ή σκόρπενα ή οτιδήποτε δεν είναι κόκκινο, ανεβαίνει πάνω στην κουπαστή. Αλήθεια. Σμέρνα ναι και δρόκο. Όταν σου λέω ανεβαίνει στην κουπαστή, ανεβαίνει πάνω και είναι έτοιμος, δηλαδή το έχει πιο πολύ να πηδήξει μέσα. Μα εμείς δεν έχουμε βγάλει και σμέρνες μικρές, έχουμε βγάλει τους παπάδες και τις μαμάδες όλες μέρες. Ναι, είδες. Λοιπόν, Λέει δόντια. Τι όμορφο. λοιπόν, στην πάνω κάμερα, εδώ. Ορίστε πάρτι ναι. Αυτά. Live. Εντάξει. Έλα, γεια σας.
Όπως σας έχω υποσχεθεί, σε κάθε ψαρευτικό βίντεο θα προσπαθώ να καλύπτω κάποιες από τις ερωτήσεις σας. Πολλοί έχετε φουσκωτό για ψάρεμα και με έχετε ρωτήσει τι κάνω όταν πάθω μία ζημιά μέσα στο νερό. Τι ζημιά? Πείτε ότι σας τρυπάει ένα μεγάλο ψάρι, ένα γκίσι, σας τρυπάει λίγο το φουσκωτό. Βρίσκομαι σήμερα εδώ στην εταιρεία Escape 24 που αναλαμβάνει επισκευές έτσι ώστε να δείξουμε με το kit έκτακτης ανάγκης τι μπορείτε να κάνετε στη βάρκα για να βγείτε έξω με ασφάλεια. Γιατί πάνω απ' όλα είναι η ασφάλεια. Θα προχωρήσω από το κύριο κατάστημα στο σημείο που κάνουν τις επισκευές, θα βρω το Σπύρο και θα κάνουμε όσο πιο γρήγορα γίνεται αυτό που ακριβώς εσείς πρέπει να ακολουθήσετε για να φτιάξετε το φουσκωτό σας σε περίπτωση που πάθει μία ζημιά μέσα στο νερό. Είμαστε στο σημείο που γίνονται οι επισκευές εδώ στο Escape 24. Τις περισσότερες επισκευές τις κάνει ο Σπύρος. Κρατάω στα χέρια μου αυτό το kit. Αυτό είναι το kit έκτακτης ανάγκης που έχουν όλα τα φουσκωτά μέσα. Σωστά. Kit επισκευής. Kit επισκευής. Λοιπόν, τι περιέχει τώρα αυτό το kit επισκευής που όλοι πρέπει να έχετε? Λοιπόν, ξέρω τι είναι, αλλά θα μας τα λέει ο Σπύρος. Τι είναι αυτό? Αυτό είναι το κλειδί για να σφίξουμε τις βαλβίδες. Κλειδί για βαλβίδες. Ένα πρόβλημα που μπορεί να έχουμε είναι οι βαλβίδες. Εντάξει, μέσα στη θάλασσα. Μια κόλλα. Μια κόλλα. Η οποία τι κόλλα είναι ακριβώς? Είναι κόλλα για καταρχάς θα πρέπει να ξέρουμε τι ύφασμα έχουμε όταν θέλουμε να κάνουμε την επισκευή. Είναι άλλο για PVC, είναι άλλο PVC, άλλη κόλλα μία, άλλη κόλλα. Όποιος έχει ένα φουσκωτό PVC έχει το συγκεκριμένο kit. Ωραία, ωραία. Και μέσα βλέπω επίσης ότι έχει, αν μπορέσω να τα... 3 διαφορετικά μπαλώματα νομίζω. Περιμένετε παιδιά, γιατί εδώ πέρα είπαμε έχουμε κρύα δάχτυλα, αλλά όχι έτσι. Λοιπόν, έχει 3 διαφορετικά μπαλώματα κομμένα. Έτοιμα εντάξει, για τοποθέτηση. Τα οποία αυτά θα βάλουμε. Άρα τώρα προσωμιάζουμε ότι είμαστε στη θάλασσα. Έχω πιάσει ένα ροφό μεγάλο. Το κεντρικό του τέτοιο έχει τρυπήσει το φουσκωτό εκεί. Και το πιο συνήθες φαινόμενο είναι να τρυπήσει κάπου εδώ ψηλά. Ναι, Οπότε ψηλά. πάμε να δούμε πώς θα γίνει μια επισκευή μπαμ μπαμ. Πάμε να το κάνουμε. Ας πούμε ότι έχουμε εντοπίσει τη διαρροή που είναι π.χ. εδώ. Το επόμενο βήμα είναι αμέσως να χαλαρώσουμε τον αέρα από το θάλαμο ώστε να μην έχει μεγαλύτερη πίεση προς τα έξω ο αέρας, και αφού χαλαρώσουμε τον αέρα από το θάλαμο θα καθαρίσουμε το σημείο περιμετρικά και εκεί πέρα που ξέρουμε ότι θα πάει να γίνει το μπάλωμα. Το επόμενο βήμα λοιπόν είναι να βάλουμε κόλλα και στις δύο επιφάνειες που θα κολλήσουμε. Υποτίθεται πως είμαστε μέσα στη θάλασσα και έχουμε άμεση ανάγκη να μην ξεφουσκώσει ο θάλαμος για να μπορέσουμε να βγούμε ή οτιδήποτε άλλο. Οπότε στην προκειμένη περίπτωση δεν κουβαλάμε ούτε πινέλα ούτε κάποια χρήσιμα εργαλεία περί μπαλώματος. Έχουμε αυτά και με αυτά πρέπει να κλείσουμε την τρύπα. Αυτό που θέλουμε να πούμε είναι ότι σε διαφορετικό ένθετο, σε διαφορετικό βίντεο θα κάνουμε ένα μπάλωμα το οποίο θα γίνει σε συνθήκες εργαστηρίου με όλα τα υλικά. Τώρα κάνουμε το έκτακτο για να μην παρεξηγηθεί ο τρόπος. Αυτό είναι το έκτακτο. Είμαστε στη θάλασσα, είναι κάτι που μπορούν να το κάνουν όλοι. Ανοίγουμε την κόλλα, είναι κλειστή για να μην τραβήξει αέρα. Από το πίσω μέρος, από το καπάκι θα την ανοίξουμε και είμαστε έτοιμοι για χρήση. Η πολλή κόλλα δεν κάνει καλό. Το απλώνεις έτσι ώστε να γίνει ένα φιλμ γύρω-γύρω λεπτό. Το ίδιο θα κάνουμε αντίστοιχα και στο μπάλωμα. Υπάρχουν μεριές του μπαλώματος, πρέπει από τη μία και όχι από την άλλη. Υπάρχει η λία η μεριά από το πανί και η σαγρέ. Από τη λία κολλάμε. Προσπαθούμε η κόλλα να πάει παντού. Και περιμένουμε 5 λεπτά ώστε να ξεκινήσει να στεγνώνει η κόλλα. Είναι πολύ σημαντικό να κολληθεί όταν θα ξεκινήσει να στεγνώνει η κόλλα και όχι όσο είναι νοπή. Σπύρο, αυτό με τα 5 λεπτά που λες τώρα. Πες ότι εκείνη την ώρα ο άνθρωπος είναι μέσα στη θάλασσα και αγχώνεται. Εντάξει, και χάνει αέρα από εκείνο το σημείο. Τι κάνουμε? Θα πρέπει αναγκαστικά να περιμένουμε τα 5 λεπτά για να γίνει σωστά το μπάλωμα. Έτσι ώστε να μην χάνει αέρα. Άγχος δεν χρειάζεται να υπάρχει. Το μικρότερο σκάφος έχει 3 αεροθαλάμους. Με τους επόμενους 2 μπορεί να υπάρχει κανονικά μες στη θάλασσα χωρίς φόβο. Πάρα πολύ σημαντικό. Δεν πρόκειται να βυθιστείτε προς Θεού έτσι. Εντάξει. Τρομερό. Περιμένετε αυτά τα 5 λεπτά όπως τα περιμένουμε κι εμείς. Πρακτικά έχουν περάσει τα 5 λεπτά και βλέπουμε ότι η κόλλα δεν είναι νοπή. Μπορούμε και την ακουμπάμε. Τσιμπάει, αλλά δεν είναι νοπή. Δεν είναι σε υγρή μορφή πλέον. Οπότε πάμε
και κάνουμε την εφαρμογή χωρίς να κρατήσει μέσα αέρα. Πολύ σημαντικό επίσης. Και ξεκινάμε και πατάμε, θα έλεγα με αυτό, για να βγάλουμε από μέσα όλο τον αέρα. Πατάμε καλά, γύρω γύρω και σε όλη την επιφάνεια. Τώρα μπορούμε μετά από 20 λεπτά, 25 λεπτά να φουσκώσουμε ξανά το θάλαμο και να συνεχίσουμε την πορεία μας. Οπότε, έχουμε κάνει το μπάλωμα, εντάξει, αλλά δεν φουσκώνουμε κατευθείαν, είναι πάρα πολύ σημαντικό αυτό. Μπορούμε να του συμπληρώσουμε λίγο αέρα για να είμαστε ok, αλλά θα του βάλουμε τον πρέπον αέρα μετά από 20-25 λεπτά, αναλόγως και τη θερμοκρασία. Αν είναι καλοκαίρι, έτσι, είναι πιο σύντομη η κόλληση. Άρα δίνουμε 20 λεπτά στην κόλλα να στεγνώσει, στην αντίστοιχη κόλλα που είπαμε για το υλικό, και μετά μπορούμε να προσθέσουμε τον αέρα μας. Κάτι τελευταίο τώρα που ακόμα έχει γίνει, ας πούμε, τώρα η κόλληση και γύρω-γύρω από πριν που βάλαμε κόλλα, αν έχει αφήσει ξέφτια, θα πρέπει να καθαριστεί τώρα που είναι σε νοπό σημείο η κόλλα, γιατί αν την αφήσουμε δεν θα μπορεί να φύγει από το πανί. Τώρα λοιπόν ξεκινάμε με ένα πανί με ένα χαρτί και καθαρίζουμε περιμετρικά αν έχει αφήσει σημάδια. Οπότε μιλήσαμε για μια διαδικασία που πρακτικά σαν κίνηση δεν σου παίρνει πάνω από 3 λεπτά. Πρέπει να περιμένουμε 5 λεπτά για να βάλουμε... Περισσότερο χρονοβόρο είναι να περιμένουμε να στεγνώσει λίγο η κόλλα για να έχει καλή πρόσφυση το ένα κομμάτι με το άλλο. Και 20 λεπτά για να προσθέσουμε τον αέρα, είτε με χειροκίνητη τρόπα που όλοι έχουν μέσα, είτε με μια ηλεκτρική. Με αυτόν τον τρόπο θα είστε πάντα ασφαλείς. Τώρα, μετά από αυτή τη διαδικασία που μπορεί να κάνετε στη θάλασσα, φέρνουμε το σκάφος εδώ, Escape 24, κάνουμε το μπάλωμα με το σωστό τρόπο, τον εργοστασιακό θα το πω εγώ, να είναι... Γίνεται η προεργασία που χρειάζεται και η εργασία στο να ακολουθεί σωστά και να μην έχει μετέπειτα προβλήματα. Μπράβο, και να μην ξαναέχετε άγχος για εκείνη την περιοχή. Αυτή είναι μια λύση για να μην μας χαλάσει την ημέρα των διακοπών ή το ψάρεμα ή οτιδήποτε. Αυτό είναι η ουσία. Και αυτό που θέλω να σας πω το τελευταίο είναι ότι εκτός από τα μπαλώματα, εδώ, αν φέρετε το φουσκωτό σας, μπορούμε να βάλουμε μια ενίσχυση στα σημεία που ξέρετε ότι πάσχει το φουσκωτό, εκεί που ίσως ανεβάζετε τα ψάρια, εκεί που υπάρχουν επαφές με αγκίσια κτλ. Έτσι ώστε και να γίνει κάτι να μην χάνουμε αέρα. Δηλαδή βάζουμε και τις ενισχύσεις. Να μην επαναληφθεί κάτι τέτοιο. Έτσι, που είναι συχνό φαινόμενο. Ωραία. Από Escape 24 είμαι εδώ με τον Σπύρο που κάνει τις περισσότερες, αν όχι όλες τις επισκευές. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Και για να αποκατασταθεί η τάξη, να ξέρετε ότι πίσω από κάθε εταιρεία πρέπει να υπάρχουν γυναίκες. Για τελειώσει η μισή άντρες θα τα κάνουμε νηβό. Έτσι δεν είναι? Οπωσδήποτε. Όλα, χαρτιά, λεφτά. Εδώ πέρα μιλάτε με τις κυρίες, οι οποίες είναι? Η Μάνια και η Γεωργία. Και η Γεωργία. Με τη Μάνια και τη Γεωργία μιλάτε εδώ Escape 24 για οτιδήποτε. Τις δικές σας φωνές ακούτε. Ξέρω ότι χωρίς εσάς θα επικρατούσε χάος, ή όχι? Εγώ είμαι μαζί σας. Έπρεπε να αποκατασταθεί αυτό. Δεν γίνεται να μην φαίνεστε ποτέ. Σου πήρε όμως πολύ καιρό. Όχι, εγώ προσπαθούσα. Είμαστε οι αφανείς ήρωες Escape 24. Τι να κάνω, είδα. Και όλοι μαζί είμαστε ένα Dream Team Escape 24 Team. Είδατε, εγώ προσέχω και αυτούς που δεν φαίνονται, να ξέρεις. Μου κάνεις παράπονο. Όχι, αλλά μην μου ζητήσεις και τίποτα μετά. Όχι, Okay. θα ζητήσουμε. Έρχονται. Κοίτα, έργο. Ήρθανε, δεν ήρθανε και κατεβήκανε. Συναγρίδες, κλασική συμπεριφορά. Ναι, είναι η ώρα τώρα. Όχι, κοίτα. Πάρ' το ένα βίντεο. Έφαγε τη μία. Πάρε την άλλη κάμερα. Πού τι έκανε, μέσα. Δεν ξέρω, ναι. Πάτε. Έλα πάνω. Την πάτησε στην πάνω. Η πάνω είναι πατημένη. Εντάξει, χαλάρωσε λίγο, δεν έχει τίποτα. Πανήπιασα. Πω παιδιά, άμα δείτε τι γίνεται.
στο βυθόμετρο. Πραγματικά, σε παρακαλώ, τράβα λίγο live, σε παρακαλώ, τράβει λίγο η πάνω. Το είδες τι γίνεται, Χαμός. Το αναγνώρισα. Το αναγνώρισα. Που του είπα τι είναι. Διπλέτα. Διπλέτα συναγρίδα σκαθάρι. Διπλέτα συναγρίδα σκαθάρι με μία σουπιά Χριστός και η Παναγία. Λοιπόν. Διπλέτα συναγρίδα σκαθάρι με μία σουπιά. Διπλέτα συναγρίδα σκαθάρι με μία σουπιά. Συναγρίδα σκαθάρι από την κοιλιά. Όποτε γίνεται κάτω. Τσακώνονται για το δόλο μου. Λοιπόν, και τώρα τι βάζουμε, τι είπαμε, τελευταίες μας σουπιές είναι. Δεν φεύγουμε από εδώ, θα σας τραβήξω και ένα screenshot. Πάμε για 3 ψάρια. Είναι απίστευτο, ναι. Μαζί. Λοιπόν, τώρα τι βάζουμε εδώ, να το. Πάμε, παίζουμε μπάλα, διπλέτα πάνω, διπλέτα κάτω. Περίμενε, θα σου πω, δώσε μου ένα λεπτάκι σε παρακαλώ. Διπλέτα συναγρίδα σκαθάρι. Πέρναγα μέσα από τα σκαθάρια και... Τι γίνεται ρε! Παιδιά, κάτσε, έβαλα το πάνω κομμάτι. Έλα το δώσεις. Κάτσε να πάρω τη ζώκα, κάντε ό,τι θέλετε. Απλά τη ζώκα λίγο. Ναι, έλα, εντάξει, γεια. Εσύ, γεια σου, εσύ τι έπαθες? Εσύ από την κοιλιά, εσύ ήπιες. Πάμε. Εσύ εδώ. Φτιάχνουμε τη διπλέτα. Το screenshot που θα σας πάρω τώρα είναι απίστευτο. Όλα τα λεφτά. Λοιπόν, είναι οι τελευταίες μας σουπιές. Θα τις ρίξω μαζί. Για να σηκωθούμε να φύγουμε. Φέρ τη μία πρώτα. Κάτσε γιατί εδώ. Λοιπόν, παιδιά, απίστευτο, διπλέτα, τέτοιο, σκαθάρι. Σε άλλο σημείο. Και πάμε το. Εντάξει. Τι πια, ωραία. Πω. Έλα ρε Παναγιώτη. Έπιεσες. Διπλέτα συναγρίδα σκαθάρι. Τώρα το έβγαλα. Σε μονή σου πια. Σε μονή σου πια, ακούς? Τι λες? Τι λέω ρε, πες του ρε Ελένη. Τσακώνονται για τις σουπιές ρε εδώ τα ψάρια, γάμισέ τα. Αλήθεια λέει. Τώρα κάτσε δολώνω, έχω τις δύο τελευταίες μου σουπιές. Και δολώνω διπλέτα και τις δύο τελευταίες. διπλέτα Για και τρία δύο πάει θα τώρα, για τρία ψάρια. Φέρε, λοιπόν. Μαζί. Όσο Μεγάλη συναγρίδα. Όχι ρε παιδί μου, 2 κιλά, τι θες τώρα? Άστι παιδί μου. Το σκαθάρι είναι μεγάλο πάντως. Πάρει. Μεγάλο. Μεγάλο για σκαθάρι. Περίμενε να δολώσω, κάτσε, θα κατεβάσω διπλέτα, περίμενε. Καλά, επίσης ξέρεις... Καλά... Ναι, καλό. Μα έχεις 30 ψάρια, θα δείξεις 30 ψάρια σε ένα ψάρι. Για τριάρα πάει τώρα. Μαζί πάρε. Κοίτα εδώ τι έχω δολώσει. Κοιτάξτε εδώ τι έχω δολώσει, παιδιά. Τώρα εδώ, κοίτα. Κατεβάζω διπλέτα με υπερμεγές, με σουπιές. Εδώ άμα τσιμπήσει τώρα τελειώσαμε. Λοιπόν, κάτσε να το δεις live κι εσύ. Εσείς κλείνετε και θα το δούμε live. Κάτσε να το δεις live να παρακαλώ. Τι να σε κάνω. Παράδεισο λέω. Όχι. Βγήκα από την άλλη μεριά της ξέρας στα 30 μέτρα. Έλα, γεια. Όχι, τώρα είμαι εδώ σε εμάς. Κάτσε, όσο κατεβαίνουμε, κάτσε να πάρω ένα screenshot. Εκεί που σου είχα πάει ρε μαλάκα τότε. Όχι. Άντε ρε ψεύτη. Καλά, εντάξει. Έχω ανάγκη να σου πω ψέματα, ρε. Θέλω στο βίντεο να πεις ότι είναι χορηγία Παναγιώτη Λαβάφου. Καλά. Λοιπόν, κοιτάξτε εδώ, τώρα κατεβάζω 2 εγώ. Κοίτα εδώ, έτσι, να δούμε να τελειώνουμε. Δεν γίνεται. Τραβάω κι άλλο screenshot, να δείτε τι κατεβαίνει τώρα. Τώρα το απόγευμα. Και τελειώσαν οι σουπιές. Δεν έχω να κάνω κάτι άλλο. Έχουμε και μία σάπια να κατεβάσουμε. Ναι. Κατεβάσουμε και τη σάπια. Πατάμε ψάρια. Κάτσε εδώ.
Τσιμπάει. Ενός έρχεται. Όχι, το σκαθάρι. Έρχονται, να ξέρεις. Έρχονται. Κοίτα το και κοίτα το καλάμι τώρα. Το καλάμι κοίτα, το καλάμι κοίτα. Λοιπόν, κάτσε ρε Παναγιώτη, έχουμε και βίντεο να γυρίσουμε. Κάτω. Λοιπόν, πάμε. Κατέβηκα. Είναι λίγο μεγάλες σουπιές βέβαια, δεν ξέρω αν τις φάνε αυτές. Άσε να φάνε λίγο. Α, ναι, πες μου. Κοίτα, όλα αυτά είναι ψάρια τώρα που κάνανε έτσι. Πήγανε μαζί. Εν τω μεταξύ, αρχίσαμε, έλα. Τρεις είναι μαζί, να ξέρεις. Έλα πάνω με τη διπλέτα. Εξώκα. Ένα ψάρι. Δυστυχώς. Δεν πρόλαβε. Ναι. Λοιπόν, κάτσε, πήρα αυτό. Το ένα, η άλλη σου πια είναι καλά να ξέρετε. Η άλλη, ναι. Περίμενε Παναγιώτη. Έχουμε και το Παναγιώτη live, έχουμε τις κάμερες. Λοιπόν, έλα, ωραία. Έλα πάνω. Θα τα δούμε, ένα είναι, πρέπει να είναι. Δεν πρόλαβε να φάει το άλλο, μωρέ. Δεν πρόλαβε. Σίγουρα. Δεν πω. Χάλι μαύρο ρε φίλε, τι ψάρι είναι αυτό τώρα. Ωραία, πάλι τα ίδια. Συναγρίδα. Λοιπόν, συναγρίδα παιδιά, κοιτάξτε τώρα, κοιτάξτε. Η άλλη σουπιά είναι μια χαρά. Οπότε, Ωραία, έλα, ρίξτε. βγάζω την άλλη σουπιά. Δεν έχω να βάλω εδώ διπλέτα, με συγχωρείτε. Βγάζω την άλλη. Έλα! Βάλει τσάπια. Όχι στη διπλέτα, λοιπόν. Βγάζω την κάτω σουπιά, την αφήνω. Βγάζω το πάνω, βγάζω το διπλέτα, το εξώκα, το αφήνω μέσα στην απόχη μαζί. Τι κάνω ρε? Χτύπησα τη μούρη μου. Το δες! Έσκυψα και χτύπησα τη μούρη μου στο λευγέ. Άντε γ***ρε μαλάκα. Ζηλιάρι. Λοιπόν, και κατεβαίνει και η άλλη. Έφυγε. Λοιπόν, παιδιά, να τη συναγρίδα. Με το εξώκα, τη διπλέτα. Διπλέτα εξώκα. Να είμαστε εδώ. Αυτά τα μικρά. Ναι ρε, τα μικρά, τις χιάσουμε μαλάκα. Λοιπόν, άχι εδώ. Δεν μπορώ, θα σκοτωθούμε από τα ψάρια. Λοιπόν, βγάζω screenshot. Πάρ' το... Αου! Πιάστηκα! Πήγαινε στα άλλα. Την επόμενη φορά μην έρθεις πάλι. Περίμενε λίγο, κατεβάζω τώρα άλλη μια σουπιά, έχουμε και μια σάπια. Τι έγινε, έχω πιαστεί Παναγία. Πιάστηκε. Όχι. Πρέπει να την βγάλουμε όμως γιατί θα θες την απόκη. Όχι, ναι, αν είναι τη βάζουμε μαζί. Μπορείτε. Λοιπόν, κάτσε λίγο ρε Παναγιώτη, ένα λεπτό, δώσε μου ένα λεπτό. Ανεβαίνουνε πάλι. Ανεβαίνουνε! Λοιπόν, τελευταία μου σουπιά Παναγιώτη, τελευταία μου ρε φίλε. Τι να σε κάνω? Τι να σε κάνω, θα μας φάνε τα ψάρια. Πω. Κοίτα, δείξε πώς ανεβήκανε. Πώς ανεβήκανε. Πω, εντάξει. Εδώ τώρα, εδώ. Παναγιώτη, καλά, μη βλέπουμε. Ωραία, περίμενε. Stand by. Αυτό ήταν σκοτσέζικο ντους. Λοιπόν, διήμερο ψάρεμα. Την πρώτη μέρα heavy δεν τα πήγαμε καλά. Ένα ψάρι έπιασε ο Νίκος. Μία συναγρίδα τσίπησε. Ενώ είχα απαιτήσεις από το αντίριο αυτή την εποχή. Και εκεί που είπα ότι θα μου καταστραφεί το διήμερο, την επόμενη μέρα, όχι μάλλον εκεί που άρχισα και σκεφτόμουν ότι δεν πάει καλά, βγαίνει έκτακτο δελτίο ότι την επόμενη μέρα, τώρα το ακούγαμε στα ραδιόφωνα, θα έχει καταιγίδες, ηλεκτρικές τέτοιες, λέγανε, ό,τι θες λέγανε, έπαθα πλάκα. Λοιπόν, και λέω εντάξει, να το, τσάμπα ήρθαμε, δεν κάναμε τίποτα. Αλλά ο τολμών νικά που λέμε, πως ήταν ένα από τα προηγούμενα βίντεο επιμένω νικά, ο τολμών νικά σε αυτό, γιατί είπαμε θα μπούμε, αναγκαστικά μου είχαν μείνει 20-30 σουπιές, είπαμε θα μπούμε, θα ανοίξουμε την ομπρελίτσα μας, άμα δούμε τίποτα θα βγούμε έξω, είμαστε σε κοντινό σημείο, μπήκαμε με τη βάρκα, παιδιά, ένα από τα καλύτερα ψαρέματα πραγματικά της ζωής μου, τα ψάρια ήταν
Εντάξει, ήταν από κάτω, χτυπάγανε, έβλεπα τις συναγρίδες χτυπάγανε, πιάσαμε διπλέτα, με το εξώκα, τη διπλέτα πάνω με το κανονικό, με τις κανονικές ζώκες εξώκα, όλες, δηλαδή λειτουργήσαν όλα, μέχρι που μας τελειώσαν οι σουπιές. Φτάσαμε απόγευμα, πέφτει ο ήλιος, θα μπορούσαμε και τώρα, δεν έχουμε δολώματα, φανταστείτε ότι μας τελείωσε η ηλεκτρική, τι να κάνουμε. Γράψτε μου λίγο στα σχόλια, πείτε μου ρε γάμοτο, έχετε πετύχει έτσι τέτοιες μέρες ονειρεμένες που δεν τις ξεχνάτε ποτέ? Εγώ δεν θα την ξεχάσω αυτή τη μέρα. Σαν την περσινή είχα ένα αντίστοιχο βίντεο που θα το δείτε στην περιγραφή κάτω, που ήμουνα με τον Παναγιώτη και τον Αριστοτέλη, το σπάσαμε σε 2 βίντεο, είχε πάρα πολλά ψάρια και πολύ εύκολα, τουλάχιστον εύκολα τσιμπάγανε, τώρα για να το βγάλεις είναι άλλο θέμα. Έχετε πετύχει τέτοια μέρα? Αυτή είναι η ουσία. Και τι ψάρια έχετε πιάσει? Αυτό θέλω να μου πείτε. Λοιπόν, αν και είμαι 2 μέρες κοιμισμένος στο αυτοκίνητο, δεν τρώω χάλια εκεί, όρθιος και τα λοιπά, δεν νιώθω καμία κούραση. Αυτό είναι πραγματικά που σου κάνει το ψάρεμα, είναι το χειρότερο ναρκωτικό. Αυτό είναι πραγματικά όταν όλα πάνε καλά. Δεν νιώθεις κούραση. Δεν έχω κανένα πρόβλημα τώρα να τα μαζέψω όλα. Δεν έχω κανένα πρόβλημα να ξεφορτώσω το αυτοκίνητο. Δεν έχω κανένα πρόβλημα για τίποτα. Οπότε φύγαμε, πάμε έξω σιγά σιγά να μαζευτούμε, καλά περάσαμε. Νίκο, πώς πρώτη φορά ο Νίκος έχει έρθει στην βάρκα μου? Είδες έργο τώρα εσύ, εντάξει. Δυνατό. Είναι από αυτές τις στιγμές που σε κάνουν και λες να πάρω βάρκα ρε παιδί. Ναι, όντως, δεν είναι πάντα όμως, αλλά τέλος πάντων. Σου είπα χτες ότι θα πιάσω ψάρια, δεν με πίστευες? Μπράβο, αυτό. Ναι, όχι, αυτό. Λοιπόν, τα πήγαμε υπέροχα παιδιά. Γεια σας, ευχαριστώ πάρα πολύ για τη στήριξη. Και σας παρακαλώ να θυμάστε, ξέρω ότι με βλέπετε, υπάρχουν στατιστικά στο YouTube. Ενώ με βλέπετε, θα ήθελα να κάνετε μία κίνηση, να πατήσετε ένα καμπανάκι, να αφήσετε ένα σχόλιο. Δυστυχώς αυτά βοηθάνε στο κανάλι, βοηθάνε στο να ανέβει το κανάλι. Βοηθάνε στον αλγόριθμο. Τέλος πάντων. Να είστε καλά, σύντομα πολλά ψαρέματα, τώρα είναι η κατάλληλη εποχή. Γεια σας. Φέρ' το παιχταρά. Ωραία μεγάλε. Άστα τσιμπάει. Τι τέρας είναι? Φύγε κουλό, εξτρελαθεί. Γεια σου ρε Χριστοφοράκλα. Πιάσω ρε. Σε θέλω να σε έχω τώρα παιδί μου.